Πρόκειται σπιτάει, να το με, σπιτάκι είναι. Ένας έξω! Ένας στο σπιτάκι στο κέντρο! Έλα. Πήγαινε πίσω το σπίτι! Έλα! Έκατσε τα κλαδιά πάνω! Πού είναι! Παίζε! Το σπιτάκι είναι ρε, ο πίσω ή μέσα. Σφυρκάλυψη. Παράτε ρε. Έλα, φύγε! Όχι. Μόνο αυτός είναι! Δεν ξέρω. Για πλησιάσω! Έξω! Δύο μου πετάει. Μη του ρίχνετε μετά το σπιτάκι. Γάμο το σπίτι, σταμάτα ρε! Έξω αυτός! Τι το προωθείς. Κάτω το σπιτάκι! Μιχαλή, εκεί είναι, εκεί. Στη μέση κάπου. Έλα. Έξω! Έξω πράσινος. Έξω κόκκινος. Έλα, από κάτω είναι. Διαιτητής. Από δεξιά έρχονται ρε. Από δεξιά έρχονται. Και από εδώ πέρα είναι ένας. Στα λάστα. Ράσκα εδώ κοντά! Ναι, εδώ από μένα και κάτω. Κάτω το Σταυρό! Φέρνεις μάνο εκεί! Όχι, τρέχω! Δεν μου γίνεται! Έξω κόκκινος. Έξω πράσινος. Ο πράσινος μέσα στο σπιτάκι στη γωνία. Ναι, ο πράσινος πέρα. Όχι εσύ. Ψηλά το χέρι να σε βλέπουνε. Έξω κόκκινος.
Όχι, όχι, όχι. Δεν έχει τελειώσει. Παίζε, παίζε. Διαιτητής είναι εκεί. Από δεξιά. Στέκησε. Έλα στέγγι από δεξιά. Από δεξιά είναι. Νάτος. Πού είναι? Εδώ μπροστά ακριβώς. Εντάξει. Νάτος. Έξω είναι, τέλος. Τέλος το παιχνίδι. Τελειώσαμε, μάνε.